ηχητική αποτύπωση του βιβλίου «Εξέγερση. Αναρχισμός μοναξιά. Μια συζήτηση με τον Χέρμπερτ Μαρκούζε» από τις εκδόσεις Ρόμβος, σε μετάφραση Μαρίας Λουίζας Κωνσταντινίδη. Την πρωτοβουλία για αυτή τη συνέντευξη με τον Χέρμπερτ Μαρκούζε την είχε μια ομάδα από συντάκτες του παρισινού περιοδικού L'Express. Στην ομάδα αυτή ανήκαν οι Φρανσουάν Ζηρού, ο Ζακ Μπέτς και ο Ζαν Λουί Φεριέ. Το κεφάλαιο «Η εξέγερση των σπουδαστών». Πριν 6 μήνες ακόμη, το όνομά ήταν σχεδόν άγνωστο. Πρώτη φορά που αναφέρθηκε ήταν με τα φοιτητικά γεγονότα του Βερολίνου. Μετά συνδέθηκε με τις αναταραχές των φοιτητών της Αμερικής. Αργότερα συσχετίστηκε με τις δηλώσεις του Μάη στη Γαλλία. Και τώρα ξαφνικά το τελευταίο σας βιβλίο θεωρείται σαν ένα από τα πιο πολύ διαβασμένα έντυπα. Πώς αντιλαμβάνεστε εσείς ο ίδιος το ρόλο σας στην παγκόσμια εξέγερση των σπουδαστών, Μαρκούζε? Η απάντηση είναι πολύ απλή. Αισθάνομαι αλληλέγγυο στην κίνηση της οργισμένης σπουδάς σας νεολαίας, με κανένα τρόπο όμως δεν είμαι ο καθοδηγητής τους. Τον τίτλο αυτό μου τον έδωσαν ο τύπος και η διαφήμιση. Έτσι κατασκεύασαν από μένα ένα αρκετά εύκολο πουλητό εμπόρευμα. Είμαι αντίφθος στην άποψη να τίθεται το όνομά μου, καθώς και φωτογραφίες μου, σε ίση μοίρα με τα ονόματα και τις εικόνες των Τζε Κεβάρα, Ντεμπρέ, Ντούτσκε και άλλων. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι διακινδύνεψαν στα αληθινά τη ζωή τους στον αγώνα για μια ανθρωπινότερη κοινωνία και ακόμη την εκθέτουν. Ενώ εγώ παίρνω μέρος στον αγώνα αυτόν μονάχα με τους λόγους και τις σκέψεις μου. Αυτό είναι μια θεμελιώδη διαφορά. Τα λόγια σας προηγήθηκαν οπωσδήποτε της φοιτητικής δράσης. Μαρκούζε. Α, πιστεύω ότι πολύ μικρός είναι ο αριθμός των σπουδαστών που με διάβασε πραγματικά. Αναμφισβήτητα, αλλά πολύ λίγοι είναι επίσης και οι σπουδαστές εκείνοι που στην εξέγερσή τους έδωσαν μια θεωρητική βάση. Θα μπορούσε κανείς να σας χαρακτηρίσει σαν το θεωρητικό τους? Μαρκούζε. Αν στα αλήθεια με δέχονταν για θεωρητικό τους, αυτό θα με έκανε πολύ ευτυχή. Αλλά μάλλον πρόκειται για κάποια σύμπτωση. Στα βιβλία μου προσπάθησα να κάνω μια κριτική της κοινωνίας, και όχι μόναχα της καπιταλιστικής κοινωνίας, και σε μια γλώσσα που αποφεύγει κάθε ιδεολογία. Προσπάθησα να εξηγήσω ότι η σημερινή κοινωνία είναι μια καταπιεστική κοινωνία σε όλες τις εκδηλώσεις της και ότι ακόμη οι ανέσεις, η ευημερία, ακόμη και η δίθεν πολιτική και ηθική ελευθερία χρησιμοποιούνται για καταπιεστικούς σκοπούς. Προσπάθησα να αποδείξω ότι μια αλλαγή θα προϋπόθεται μια ολοσχερή άρνηση ή, για να μιλήσω στη γλώσσα των φοιτητών, μια διαρκή διαμαρτυρία εναντίον της κοινωνίας. Και ότι δεν πρόκειται μονάχα για μια μετατροπή των θεσμών, αλλά κυρίως, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, για μια ολοκληρωμένη αλλαγή των ανθρώπων, των αντιλήψεών τους, των αισθήκτων τους, των σκοπών τους, των επιθύσεών τους κτλ. Πάνω σε αυτό το σημείο θαρώ συναντώνται τα βιβλία μου με την παγκόσμια κίνηση των σπουδαστών. Κατά την άποψή σας, λοιπόν, οι σπουδαστές θα έφταναν εκεί ακόμη και χωρίς τη μεσολάβησή σας. Αυτό θέλετε να πείτε? Μαρκούζε. Οι σπουδαστές, και αυτό είναι από τα πιο σημαντικά γνωρίσματα της κίνησης, εφαρμόζουν στην πράξη ό,τι με τις διδασκαλίες όλων των μεγάλων στοχαστών και των δημιουργών των ευρωπαϊκών αξιών τους προσφέρθηκε ως θεωρία. Επικαλούνται παραδείγματος χάρη υπεροχή του φυσικού δικαίου απέναντι στο κατασκευασμένο δίκαιο, το αναφέρετο δικαίωμα της αντίστασης ενάντια στην τυραννία και ενάντια σε κάθε παράνομη εξουσία. Δεν βλέπουν το λόγο γιατί αυτά τα μεγάλα αξιώματα πρέπει να παραμένουν μονάχα θεωρία, γι' αυτό και τα εφαρμόζουν. Στην ουσία λοιπόν πρόκειται για μια ουμανιστική κίνηση. Μαρκούζε. Οι σπουδαστές αντιτίθεται σε αυτή την έκφραση, διότι ο ανθρωπισμός στα μάτια τους δεν είναι παρά μια αστική, ατομικιστική αξία. Είναι μια φιλοσοφία που ενδυμεί μέσα σε μια καταστροφική πραγματικότητα. Άλλωστε δεν δέχονται πια να ασχολούνται με τις φιλοσοφικές θεωρίες μερικών ανδρών, αλλά σκοπός τους είναι να επιφέρουν μια ριζική αλλαγή ολόκληρης κοινωνίας. Γι' αυτό και απορρίπτουν την έκφραση ανθρωπιστικός. Γνωρίζετε ασφαλώς ότι βρισκόμαστε ακόμα πολύ μακριά από την κοινωνία της αυθονίας, της οποίας τον αφανισμό εσείς επιθυμείτε. Αυτή η κοινωνία με όλα τα θετικά και αρνητικά γνωρίσματα υπάρχει σήμερα μονάχα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Μαρκούζε. Μου καταλογίζουν ότι συγκεντρώνω την κριτική μου πάνω στην Αμερικάνικη κοινωνία. Συμφωνώ. Το είπα άλλωστε ο ίδιος. Το γεγονός ότι αυτή τη χώρα τη γνωρίζω καλύτερα από οποιαδήποτε άλλη δεν είναι βέβαια η μόνη αιτία. Φοβάμαι, πιστεύω ότι αυτή η Αμερικάνικη κοινωνία θα γίνει το πρότυπο για τις άλλες καπιταλιστικές και ίσως και για τις σοσιαλιστικές χώρες. Πιστεύω όμως παράλληλα ότι μπορεί να αποφευθεί αυτή η εξέλιξη. Αυτό προϋποθέτει, όπως είπαμε, μια θεμελιακή αλλαγή, μια πλήρη ρήξη με τις ανάγκες και τις επιδιώξεις των ανθρώπων που σήμερα έχουν επηρεαστεί λανθασμένα. Μια ρήξη. Αυτό σημαίνει επανάσταση? Μαρκούζε. Σωστά. Το κεφάλαιο, το στοιχείο της αναρχίας. Πιστεύετε στην ύπαρξη κάποιας επαναστατικής ορμής στις βιομηχανικές κοινωνίες? Μαρκούζε. Όπως γνωρίζετε, η σπουδαστική κίνηση περιέχει ένα πολύ, πάρα πολύ δυνατό αναρχικό στοιχείο. Και αυτό το πράγμα είναι στα αλήθεια κάτι καινούριο. Καινούρια, η αναρχία? Μαρκούζε. Για την επαναστατική κίνηση του 20ου αιώνα αυτό το στοιχείο είναι καινούριο νομίζω. Με τα σημερινά μέτρα οπωσδήποτε.
αποδεικνύει ότι οι σπουδαστές κατάλαβαν τη δισκαμψία και την αποστέωση των πολιτικών οργανώσεων της παράδοσης, αναγνωρίζουν ότι αυτές ακριβώς έπνιξαν την παλιά επαναστατική ορμή. Η εξέγερση άρα έρχεται αυθόρμητα και εκδηλώνεται έξω από αυτές τις οργανώσεις. Ωστόσο, δεν φτάνει μονάχος το αυθορμητισμός, χρειάζεται και μια οργάνωση. Ένα είδος οργάνωσης καινούργιας, μια αρκετά ευλίγιστη οργάνωση χωρίς αυστηρές αρχές, που να παραμένει αιρετή και να έχει ανοίγματα για πρωτοβουλίες. Μια οργάνωση χωρίς τους ηγέτες των παλαιών κομμάτων και των πολιτικών ομάδων. Είναι ένα σημείο πολύ σημαντικό αυτό. Οι σημερινοί καθοδηγητές είναι προϊόντα της διαφήμισης. Στην παρούσα κίνηση δεν υπάρχουν ηγέτες, αντίθετα από ό,τι συνέβη παραδείγματος χάρη στην Μπολσεβική Επανάσταση. Με λίγα λόγια, πρόκειται για τον αντι-Λένιν. Μαρκούζε. Ναι, ο Κομπεντίτ άλλωστε σχολίασε ευρυμύτατα τον μαρξισμό-λενινισμό από αυτή την άποψη. Ελπίζεται λοιπόν ότι ο αναρχισμός θα οδηγήσει στη νίκη την πολυπόθητη σας επανάσταση. Μαρκούζε. Όχι. Αλλά το αναρχικό στοιχείο το θεωρώ σαν μια ισχυρή και προοδευτική δύναμη. Και πιστεύω ότι αυτό το στοιχείο πρέπει να διατηρηθεί σαν ένα ρεύμα μέσα στις διαστάσεις μιας μεγαλύτερης και ορθότερα διαθρωμένης διαδικασίας. Εσείς ο ίδιος είστε βέβαια κάθε άλλο παρά αναρχικός. Μαρκούζε. Ίσως να είναι έτσι, αλλά θα ήθελα να μάθω το γιατί. Ίσως γιατί το έργο σας είναι διαλεκτικό. Είναι ένα έργο πολύ συγκροτημένο. Θεωρείτε τον εαυτό σας αναρχικό? Μαρκούζε. Όχι, δεν είμαι αναρχικός, γιατί δεν πιστεύω ότι μια κοινωνία στο σύνολό της οργανωμένη και κινητοποιημένη εναντίον κάθε επαναστατικής κίνησης και κάθε αληθινής αντιπολίτευσης μπορεί να καταπολεμηθεί χωρίς καμία οργάνωση και μια τόσο συγκεντρωτική στρατιωτικο-αστυνομική εξουσία να αντιμετωπιστεί ανοργάνωτα. Δεν γίνεται. Όχι, δεν γίνεται. Οι κομμουνιστές θα σας παραπέμπανε στη μελέτη του Λένιν περί αριστερού εξτρεμισμού. Αυτή η τάση είναι κατά τον Λένιν μια αντίδραση μικροαστών που έχουν οργιστεί με τις βδελιρότητες του καπιταλισμού. Μια ασταθής άκαρπη συμπεριφορά με την ιδιορυθμία ότι πολύ γρήγορα μπορεί να μεταβληθεί σε υποταγή ή σε απάθεια ή να περάσει σε εκείνο ή το άλλο εποχιακό αστικό ρεύμα. Μαρκούζε. Δεν συμφωνώ. Ο σημερινός αριστερός εξτρεμισμός δεν είναι καθόλου το αντίστοιχο μικροαστικό τμήμα ενός επαναστατικού κόμματος όπως ήταν στην εποχή του Λένιν. Είναι η απάντηση μιας επαναστατημένης μειοψηφίας προς το Κομμουνιστικό Κόμμα που εξελίχθηκε σε κόμμα της τάξεως και που δεν είναι το κόμμα του Λένιν πια, αλλά ένα σοσιαλδημοκρατικό κόμμα. Μπορείτε λοιπόν τίποτα άλλο να περιμένετε από την πλευρά της σπουδαστικής κινητοποίησης εκτός από μια επιφανειακή ακαταστασία που θα έχει σαν συνέπεια μια όξυνση της καταπίεσης εφόσον η αναρχία δεν μπορεί να επιτύχει τίποτα και τα κομμουνιστικά κόμματα δεν είναι πια επαναστατικά? Μαρκούζε. Κάθε αγωνιστική αντιπολίτευση εκτίθεται σε μια αυξανόμενη καταπίεση. Το γεγονός αυτό δεν στάθηκε ποτέ αιτία απαραίτησης από την αντιπολίτευση. Αλλιώς δεν θα υπήρχε ποτέ δυνατότητα προόδου. Αναμφισβήτητα, αλλά δεν νομίζετε ότι η έννοια της από την επανάσταση επιδιωκόμενης προόδου θα έπρεπε να πολιτογραφηθεί εκ νέου με περισσότερη ακρίβεια? Λέτε πολλά εναντίον του κεκαλυμμένου καταναγκασμού που επιβάλλεται στους πολίτες της σύγχρονης κοινωνίας. Μία επανάσταση όμως δεν θα οδηγούσε στην αντικατάσταση μιας ορισμένης βίας με μια άλλη βία? Μαρκούζε. Αναμφισβήτητα. Αλλά γι' αυτό υπάρχει ένας προοδευτικός και ένας αντιδραστικός καταναγκασμός. Ο περιορισμός της στοιχειώδους επιθετικότητας του ανθρώπου, το ένστικτο της καταστροφής και της θανάτωσης, η μετατροπή αυτής της θεμελιώδους επιθετικότητας σε μια επιθετικότητα αφέλιμη για τη βελτίωση και την προστασία της επιβίωσης, θα ήταν επίσης ένας αναγκαίος καταναγκασμός, ακόμη και στην πιο φιλελεύθερη κοινωνία. Η βιομηχανία, παραδείγματος χάρη, δεν θα επιτρεπόταν να ρυπαίνει την ατμόσφαιρα, δεν θα άφηναν στη White Citizen Council να προπαγανδίζει υπέρ του ρατσισμού ή να κατέχει όπλα. Ασφαλώς θα υπήρχε κάποιος καταναγκασμός, αλλά ένας προοδευτικός καταναγκασμός. Τα παραδείγματά σας είναι πολύ συνηθισμένα. Στη Γαλλία απαγορεύεται άλλωστε η κατοχή όπλων. Ας πάρουμε για παράδειγμα την ελευθερία της γνώμης που μας είναι και πιο ακριβή. Στην κοινωνία που εσείς εκθιάζετε, εξαφανίζεται. Δεν είναι έτσι? Μαρκούζε. Παραδέχομαι σαν κάτι το αναγκαίο, όπως το έγραψα ήδη, η ελευθερία του τύπου να μην επεκτείνεται πάνω σε ολοφάνερα επιθετικές και καταστροφικές επιδιώξεις όπως ο ναζισμός. Αποκλειόμενη σε αυτής της ξεχωριστής περίπτωσης, δεν είμαι κατά της ελευθερογνωμίας. Ακόμη και αν διασπείρονται φυλετικές, εθνικιστικές, αποικιοκρατικές ιδέες. Μαρκούζε. Εδώ θα απαντήσω με ένα όχι. Δεν συμφωνώ με την άποψη να εγκρίνεται η έκφραση του λόγου για ρατσιστικές, αντισημιτικές και νεοναζιστικές κινήσεις. Ασφαλώς όχι. Το βήμα από τα λόγια στην πράξη σήμερα έχει τόσο μικρύνει, ασημαντοποιήθηκε. Τουλάχιστον στην κοινωνία που γνωρίζω, την Αμερικανική. Γνωρίζετε ασφαλώς την περίφημη φράση του Ρίτσαρντ Χόλμ. Μονάχα σε μία και μοναδική περίπτωση μπορούμε να αναστείλουμε τα πολιτικά δικαιώματα. Στον άμεσο κίνδυνο. Αυτός ο άμεσος κίνδυνος σήμερα υπάρχει παντού.
Και το αξίωμά σας δεν θα αφορούσε τους σπουδαστές, τους επαναστάτες, τους κομμουνιστές? Μαρκούζε, αυτό γίνεται πάντα και δίνω την ίδια πάντα απάντηση. Δεν πιστεύω ότι ο ίδιος ο κομμουνισμός, όπως τον διατύπωσαν οι μεγάλοι θεωρητικοί του μαρξισμού, είναι από τη φύση του επιθετικός και καταστροφικός. Το αντίθετο. Μα ο κομμουνισμός δεν κατέληξε κάτι τέτοιο σε ορισμένες ιστορικές καταστάσεις? Μήπως η σοβιετική πολιτική το 1956 στην Ουγγαρία και σήμερα στην Τσεχοσλοβακία δεν συμπεριφέρθηκε με κάποια επιθετικότητα και καταστροφικότητα? Μαρκούζε, ναι, αλλά αυτό δεν είναι κομμουνισμός, είναι σταλινισμός. Θα αντέτασα σίγουρα στον σταλινισμό κάθε δυνατή αντίσταση, αλλά σταλινισμός δεν θα πει κομμουνισμός. Γιατί κατηγορείτε εντονότερα την Αμερική για τις παρεκκλήσεις της από το δημοκρατικό ιδεώδες, από ότι τον κομμουνισμό για τις παρεκκλήσεις του από το κομμουνιστικό ιδανικό? Μαρκούζε, με την ίδια ένταση κατηγορώ και τα κομμουνιστικά κράτη για τις παρεκκλήσεις τους. Πιστεύω πάντως ότι το γενικό επικοδόμημα και η κουλτούρα του καπιταλισμού αντιδρούν στην εξέλιξη ενός δημοκρατικού σοσιαλισμού. Και πιστεύετε ότι κάποια μέρα θα ζήσουμε την ιδανική κομμουνιστική κοινωνία? Μαρκούζε, εν πάση περιπτώσει υπάρχει θεωρία. Υπάρχει ολόκληρη μαρξιστική θεωρία. Αυτό υπάρχει. Υπάρχει και η Κούβα. Υπάρχει μια Κίνα. Υπάρχει κομμουνιστική πολιτική της περίοδου της Επανάστασης των Μπολσεβίκων. Ομολογείται λοιπόν ότι οι κομμουνιστικές κοινωνίες ενεργούν εις βάρος τους αξιοκατάγρετες πράξεις? Η Σοβιετική Ένωση διέψευσε τον εαυτό της με την εισβολή στην Τσεχοσλοβακία? Μαρκούζε, αρνήθηκε την ιδέα του κομμουνισμού, όχι όμως τον ίδιο τον εαυτό της. Η εισβολή στην Τσεχοσλοβακία έμεινε σαν μία από τις πιο αξιοκατάγρετες πράξεις στην ιστορία του σοσιαλισμού. Είναι εκτινώδης έκφραση της προπολού ακολουθούμενης πολιτικής ισχύως εκ μέρους της Σοβιετικής Ένωσης, που βρίσκεται σε πολιτικό και οικονομικό ανταγωνισμό με τον καπιταλισμό. Πολλά από τα αξιόμεμπτα πράγματα που συμβαίνουν στις κομμουνιστικές χώρες έχουν σχέση, κατά τη γνώμη μου, με το ότι αυτές οι χώρες συνυπάρχουν και συναγωνίζονται με τον καπιταλισμό, ενώ στις ίδιες αυτές τις χώρες εξακολουθεί να βασιλεύει η δυστυχία. Και φτάνουμε έτσι σε κάτι σπουδαίο. Η δυστυχία, όπως φαίνεται, μπορεί να καταπολεμηθεί μονάχα με μια πολύ κλειστή οργάνωση. Αντιμετωπίζουμε λοιπόν για άλλη μια φορά τον αναγκαίο καταναγκασμό. Μαρκούζε, ασφαλώς. Αλλά και στην προκειμένη περίπτωση μπορεί να εφαρμοστεί ο προοδευτικός καταναγκασμός. Ας πάρουμε μια χώρα όπου η ανέχεια ζει δίπλα στην πολυτέλεια, τη σπατάλη και τις ανέσεις για τους προνομιούχους. Εδώ πρέπει να χτυπηθεί η σπατάλη για να εξαφανιστούν η φτώχεια, η δυστυχία και η ανισότητα. Αυτός είναι ο απαραίτητος καταναγκασμός. Δυστυχώς δεν συνυπάρχει οικονομικός σχετισμός. Η δυστυχία δεν εξαλείφεται με την καταπολέμηση της σπατάλης, αλλά με την παραγωγή. Μαρκούζε, σύμφωνοι. Αλλά με αυτό ήθελα να τονίσω ότι ο καταναγκασμός που χρησιμοποιείται στην Κούβα, παραδείγματος χάρη, διαφέρει από εκείνους που επιβάλλονται στην καπιταλιστική οικονομία. Την Κούβα ας μην την αναφέρουμε σαν επιτυχημένο υπόδειγμα μιας νικήτριας σοσιαλιστικής οικονομίας, αφού η χώρα αυτή εξαρτάται από τις καθημερινές παραδόσεις πετρελαίου από τη Σοβιετική Ένωση. Τι θα συνέβαινε αν η Σοβιετική Ένωση σταματούσε να την τροφοδοτεί έστω και μία φορά κάθε δύο εβδομάδες? Μαρκούζε, δεν ξέρω. Παρόλο όμως την εξάρτησή της από τη Σοβιετική Ένωση, η Κούβα έκανε τεράστιες πρόοδους. Εν σχέση με το παρελθόν της σίγουρα, την επισκεφτήκατε? Μαρκούζε, όχι. Οι Αμερικάνοι δεν μου παρέχουν την άδεια. Γιατί δεν έχετε εμπιστοσύνη, ούτε την ελάχιστη, στην πρόοδο που συντελείται μέσα στα πλαίσια της Αμερικανικής Δημοκρατίας? Μαρκούζε, βρίσκεται αλήθεια ότι η Δημοκρατία στις ΗΠΑ πραγματοποιεί πρόοδους? Σε σύγκριση με την εποχή των σταφυλιών της οργής, σίγουρα. Μαρκούζε, κατά τα φαινόμενα συμβαίνει το αντίθετο. Πάρτε τις εκλογές για παράδειγμα. Δέστε τους φαμπρικαρισμένους υποψήφιους προέδρους από τους μεγάλους πολιτικούς μηχανισμούς. Ποιος μπόρεσε να ανακαλύψει τις μεταξύ τους διαφορές? Το είδος αυτό της δημοκρατίας είναι μια φάρσα. Ο λαός δεν είπε τη γνώμη του, ούτε καν ρωτήθηκε. Πράγματι, αλλά από την άλλη πλευρά, χιλιάδες νέοι Αμερικάνοι απέδειξαν τους προηγούμενους μήνες ότι είναι εναντίον του πολέμου του Βιετνάμ, ότι αναλαμβάνουν κάποιο ρόλο στην εξάλληψη των γκέτος και ότι επιθυμούν να συμμετέχουν ενεργά στον πολιτικό τομέα. Μαρκούζε, αυτή η εκκίνηση προσκούρησε σε μια όλο και εντονότερη καταπίεση. Πιστεύετε λοιπόν ότι η Αμερικανική κοινωνία έφτασε τελεσίδικα σε σημείο στασιμότητας? Μαρκούζε, η απάντησή μου θα είναι κάπως περίπλοκη. Η πρόοδος με κατεύθυνση στη δημοκρατία είναι πιθανή, αλλά μονάχα με τη σύμπραξη όλο και πιο ριζοσπαστικών και μαχητικών κινήσεων. Όχι μέσα στο περίβλημα της ισχύουσας διαδικασίας. Αυτή η διαδικασία είναι μια συμπαιγνία. Δεν έχουν καμία εμπιστοσύνη σε αυτή τη δίθεν δημοκρατική διαδικασία. Το κεφάλαιο Εργάτης και Σπουδαστής. Πιστεύετε στη δυνατότητα επανάστασης στις ΗΠΑ? Μαρκούζε, απολύτως όχι, ούτε στο ελάχιστο. Γιατί? Μαρκούζε, γιατί δεν υπάρχει συνεργασία ανάμεσα σε σπουδαστές και εργάτες, ούτε ως εκείνο το σημείο καν που πραγματοποιήθηκε το Μάιο-Ιούνιο στη Γαλλία.
Ποιο ρόλο λοιπόν έχουν αναλάβει οι σπουδαστές? Μαρκούζε. Είναι στρατευμένες μειονότητες που μπορούν να δίνουν έκφραση των αναγκών και των επιθυμιών της πλατείας μάζας που σιωπά. Αυτές καθ' αυτές οι μάζες δεν είναι επαναστατικές. Αυτό το ξέρουν καλά οι σπουδαστές. Ώστε εκφράζουν μονάχα κάτι? Μαρκούζε. Ναι, εκφράζουν μονάχα κάτι. Και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Μπορεί να πει κανείς ότι οι σπουδαστές εδώ, καθώς και στις Ηνωμένες Πολιτείες, είναι πραγματικοί καθοδηγητές. Και ποιος θα κατευθύνει την επανάσταση στην Αμερική, στη Γερμανία, στη Γαλλία, όταν αυτοί αποδεικνύονται ανίκανοι να αποκαταστήσουν τις σχέσεις τους με την εργατική τάξη? Μαρκούζε. Παρόσα έχουν ως τώρα λεχθεί, δεν μπορώ να διανοηθώ μια κοινωνική επανάσταση χωρίς τη συμμετοχή της εργατικής τάξης. Δυστυχώς, τουλάχιστον από επαναστατική άποψη, η εργατική τάξη περισσότερο τίνει να ενταχθεί στην κοινωνία της αυθονίας παρά να την καταλύσει, ακόμη και αν συγχρόνως επιθυμεί να αλλάξει ορισμένες όψεις της τελευταίας, τουλάχιστον στη Γαλλία. Αλλού δεν συμβαίνει αυτό? Μαρκούζε. Λέτε ότι στη Γαλλία η εργατική τάξη δεν έχει ακόμα ενσωματωθεί. Θα το ήθελε πάντως. Στις Ηνωμένες Πολιτείες ήδη έχει γίνει αυτό και το θέλει. Γι' αυτό το λόγο η Επανάσταση απαιτεί κατά πρώτον τη σύσταση ενός νέου τύπου ανθρώπου με τέτοιες ανάγκες και επιδιώξεις που να διαφέρουν ποιοτικά από τις επιθετικές και καταπιεστικές ανάγκες και επιδιώξεις της σημερινής κοινωνίας. Είναι αλήθεια ότι η εργατική τάξη σήμερα συμμερίζεται σε μεγάλη έκταση τις ανάγκες και επιδιώξεις των αρχουσών τάξεων. Χωρίς στηρίξη με το ισχύον περιεχόμενο των αναγκών, η Επανάσταση είναι αδιανόητη. Εν τη αυτή περιπτώσει βρίσκεται πολύ μακριά. Είναι πιο εύκολο να κατακτήσει μια εξουσία από το να αλλάξει τις συνήθειες των ανθρώπων. Αλλά τι εννοείται με τις επιθετικές ανάγκες? Μαρκούζε. Την ανάγκη παραδείγματος χάρη της συνέχισης του υπαρξιακού αγώνα που στηρίζεται πάνω στην άμυλα. Την ανάγκη κάθε 2 χρόνια να αγοράζεις καινούργιο αυτοκίνητο. Την ανάγκη να αποκτήσεις καινούργια συσκευή τηλεόρασης. Την ανάγκη να καθυλώνεσαι 5 με 6 ώρες στην τηλεόραση. Για ένα πολύ πλατή τμήμα του λαού, αυτές οι αδυναμίες έγιναν ζωτική ανάγκη. Αυτό λέγεται επιθετική και καταπιεστική ανάγκη. Χαρακτηρίζεται σαν επίθεση το να κάθεσαι μπρος στη συσκευή τηλεόρασης? Θα μπορούσαμε αφελώς να πιστέψουμε ότι είναι μάλλον παθητικότητα. Μαρκούζε. Έχετε ακούσει τα προγράμματα της αμερικανικής τηλεόρασης? Συνεχώς κάνει boom boom. Σκοπός της είναι να σε παροτρύνει στην καταναλωτική φθορά που μεταβάλλει κάθε άτομο σε σκλάβο του καπιταλιστικού παραγωγικού μηχανισμού. Θα μπορούσε αλλιώς να χρησιμοποιηθεί η τηλεόραση? Μαρκούζε. Φυσικά. Όλες αυτές οι συνέπειες δεν είναι σφάλματα της τηλεόρασης, του αυτοκινήτου ή γενικά της τεχνικής. Προέρχονται από την ελεηνή μεταχείριση της τεχνικής πρόοδου. Θα μπορούσε εξίσου καλά η τηλεόραση να χρησιμεύει στην αναδιαπαιδαγώγηση του κοινού. Πώς το εννοείται αυτό? Θα ήταν δυνατόν να εξηγηθεί στο κοινό ότι δεν χρειάζεται ούτε αυτοκίνητο, ούτε τηλεόραση, ούτε ψυγεία, ούτε πλυντήρια? Μαρκούζε. Μάλιστα, αν αυτά τα αντικείμενα εμποδίζουν την απαλωτρίωση των εξαρτημένων από την εκούσια σκλαβιά τους. Αυτό το πρόγραμμα δεν θα συνεπάγεται ορισμένες δυσχέρειες για όλους τους εργαζομένους σε εργοστάσια παραγωγής αυτοκινήτων, ψυγείων κτλ.? Μαρκούζε. Τα εργοστάσια θα κλείσουν τις πόρτες τους για μια εβδομάδα, για 2, και ύστερα ο καθένας θα γυρίσει στην Ήπεθρο. Και εκεί αρχίζει πραγματική εργασία. Ο παραμερισμός της αθλειότητας και της ανισότητας θα αντικαταστήσει την εργασία για τη σπατάλη που διεξάγεται στην κοινωνία των καταναλωτών. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, παραδείγματος χάρη, θα ανάγκαζαν την General Motors και την Ford, αντί να κατασκευάζει ιδιωτικά αυτοκίνητα κατόπιν παραγγελίας από ένα άτομο, να φτιάχνει αυτοκίνητα δημόσιας χρήσης για την πιο ανθρώπινη μεταφορά του πληθυσμού. Θα χρειαστεί να γίνουν πολλές εκπομπές από την τηλεόραση έως ότου κερδιθεί η εργατική τάξη υπέρ της επανάστασης, που θα κατεβάσει τους μισθούς, που θα οθεί στην παρέτηση από την εξυπηρέτηση του αυτοκινήτου και στον περιορισμό των εξόδων. Και τα πράγματα ίσως πάρουν μια αντίθετη πορεία. Ο κόσμος που θα υποστεί τις οικονομικές δυσχέρειες που θα το επιβληθούν δεν αποκλείεται να μεταβληθεί σε μια δραστήρια φασιστική ανθρωπομάζα. Μήπως ο φασισμός δεν ξεφύτρωνε πάντα σε περιόδους οικονομικής κρίσης? Μαρκούζε. Σωστά. Η επαναστατική διαδικασία αρχίζει μαζί και μέσα σε μια οικονομική κρίση. Αλλά αυτή η κρίση μπορεί να προσφέρει 2 δυνατότητες. Την ονομαζόμενη νεοφασιστική δυνατότητα, τη μετατροπή των μαζών προς ένα πολύ πιο αυταρχικό και καταπιεστικό καθεστώς, και την αντίποδη δυνατότητα, τη συνείδηση των μαζών ότι η ευκαιρία ευνοεί την ίδρυση μιας ελεύθερης κοινωνίας μέσα στην οποία αποφεύγονται τέτοιου είδους κρίσεις. Πάντα υπάρχουν 2 πιθανότητες. Δεν μπορεί από φόβο μπρος τη μία να χάσει την ελπίδα για την άλλη, ούτε να σταματήσεις να εργάζεσαι για την επιτυχία της με τη διαπαιδαγώγηση των μαζών. Και όχι μονάχα με λόγια, με έργα. Δεν πιστεύετε ότι αυτού του είδους πράξεις, ιδιαίτερα οι βιαιότητες, θα έχουν τα αντίθετα αποτελέσματα στην προκειμένη περίπτωση? Ότι η κοινωνία θα αμυνθεί και θα γίνει σε μεγαλύτερο βαθμό καταπιεστική? Μαρκούζε. Δυστυχώς, αυτό είναι πολύ πιθανό. Αλλά δεν είναι λόγος για παραίτηση. Το αντίθετο.
Η αντίθεση πρέπει να επεκταθεί και να δυναμώσει. Θα υπάρξουν προνομιούχες τάξεις ασφαλώς που θα αντιδράσουν σε οποιαδήποτε αλλαγή. Στη Γαλλία, η έκφραση της αντίδρασης δεν ξεκίνησε από τις προνομιούχες τάξεις, αλλά από τα μεσαία στρώματα και από ένα τμήμα της εργατικής τάξης. Οι προνομιούχες τάξεις αρκέστηκαν στην εκμετάλλευση της δυσαρέσκειας. Μαρκούζε. Σαν πως να θέλατε να καταλογίσετε στους αγωνιστές επαναστάτες την αντίδραση που επήλθε. Στη Γερμανία, ήδη φημολογείται ότι η δράση των σπουδαστών είχε σαν συνέπεια την εμφάνιση του νεοναζισμού. Στη Γαλλία, τα εκλογικά αποτελέσματα υπήρξαν αναμφιβόλως η απάντηση της πλειοψηφίας της χώρας πάνω στα γεγονότα του Μαΐου, και αυτά είναι που γέννησαν φοβίες. Μαρκούζε. Τότε, ώρα να καταπολεμήσουμε αυτό το φόβο. Το κεφάλαιο επιθετική και αμυντική βία. Πιστεύετε ότι μπορεί να κατανικηθεί ο φόβος με τη βία? Μαρκούζε. Παραδέχομαι πως η βία είναι πολύ επικίνδυνη για τους αδύναμους. Αλλά ας ξεκαθαρίσουμε πρώτα τον ορισμό. Μιλούν συνήθως μονάχα για βία και ξεχνούν ότι υπάρχουν διάφορα είδη βίας με διαφορετικούς σκοπούς. Υπάρχει η επιθετική και η αμυντική βία. Υπάρχει η αστυνομική ή η στρατιωτική βία ή εκείνη των Ku Klux Klan. Αντίστοιχα, υπάρχει η βία που στρέφεται εναντίον αυτών των μορφών βίας. Οι σπουδαστές το είπαν καθαρά. Προκαλούν τη βία της κοινωνίας, την νόμιμη βία, τη συνταγματική βία. Η βία τους είναι αμυντική. Το είπαν και εγώ πιστεύω ότι έτσι είναι. Το γνωστό πολιτικό λεξιλόγιο που έγινε επιστήμη απαγορεύει να ονομάζουν βία τις δραστηριότητες αστυνομίας, τις πράξεις των ειδικευμένων ομάδων στο Βιετνάμ. Τη δράση όμως των σπουδαστών, όταν αμήνονται από τους αστυνομικούς, όταν καίνε αυτοκίνητα και ξεριζώνουν δέντρα, την αποκαλούν αβασάνιστα βία. Αυτό δεν είναι παρά ένα τυπικό παράδειγμα μιας πολιτικής ορολογίας που τη χρησιμοποιεί η σημερινή κοινωνία σαν όπλο. Στη Γαλλία γίνεται μεγάλος θόρυβος για τους εμπρισμούς των αυτοκινήτων. Δεν σκοτίζονται όμως καθόλου όταν καθημερινά καταστρέφονται πολύ περισσότερα οχήματα καθοδών. Όχι μονάχα στη Γαλλία, αλλά σε όλο τον κόσμο. Ο αριθμός των θυμάτων σε αυτοκινητιστικά δυστυχήματα στην Αμερική υπερβαίνει τα 50.000 το χρόνο. Και στη Γαλλία φτάνει τα 13 με 14.000. Μαρκούζε, αυτό δεν μετρά. Ο εμπρισμός ενός αυτοκινήτου αντίθετα είναι κάτι το φρικαλέο. Θεωρείται σαν το μεγαλύτερο έγκλημα εις βάρος της ιδιοκτησίας. Όσο για τα άλλα, δεν λογαριάζεται. Πώς ερμηνεύετε εσείς αυτό το φαινόμενο, Μαρκούζε? Το άλλο έγκλημα συμπληρώνει ένα καθήκον του υπέρ της παραγωγής, αποβαίνει προς όφελος της κοινωνίας. Οι άνθρωποι δεν ενεργούν πάντοτε ανεπανόρθωτα εις βάρος τους, μόνο και μόνο για να αποσπάσουν κάποιο όφελος από τα ατυχήματά τους. Πώς μπορείτε και διαχωρίζετε την κοινωνία και τα μέλη της? Η κοινωνία δεν αποτελείται από μια δράκα ατόμων που συνέρχονται στα κρυφά και αποφασίζουν: θα ενεργούμε έτσι, ώστε οι άνθρωποι που κυκλοφορούν στους δρόμους να σκοτώνονται. Με αυτόν τον τρόπο θα πουλάμε πολλά αυτοκίνητα. Κοινωνία θα πει ο κάθε πολίτης και ο κάθε πολίτης την παραδέχεται. Και εσείς έχετε αυτοκίνητο και το μεταχειρίζεστε. Μαρκούζε. Η κοινωνία στο σημερινό της στάδιο χρειάζεται να κάνει έκκληση στα επιθετικά μας ένστικτα σε τεράστια κλίμακα για να προκαλέσει αντιπερισπασμό στη δυσαρέσκεια που σέρνει μαζί του καθημερινός μόχθος για τη συντήρηση στη ζωή. Ο άνθρωπος που καθημερινά επί 8 ώρες εργάζεται στο εργοστάσιο, που ασχολείται με μια απάνθρωπη και ψυχοκτόνα δουλειά, το Σαββατοκύριακο πιάνει το τιμόνι μιας μεγάλης μηχανής που ζυγίζει πολλαπλάσια από αυτόν. Και από εκεί μέσα του έρχεται να εκτονώσει όλη του την επιθετική διάθεση για την κοινωνία. Μια απόλυτη αναγκαιότητα για αυτόν, σε περίπτωση που η επιθετικότητα δεν θα έβρισκε το αντίστοιχο ξεθύμασμα στην ταχύτητα ή στην οδήγηση του αυτοκινήτου, θα στρεφόταν εναντίον των βιαιοτήτων που άρχουν. Ναι, αυτό φαίνεται σήμερα να συμβαίνει. Σε πείσμα του περίφημου Weekend. Μαρκούζε. Μονάχα φοιτητές επαναστάτουν και φωνάζουν. Είμαστε όλοι Γερμανοί Εβραίοι, που θα πει καταπιεζόμενοι. Και γιατί κατά τη γνώμη σας αυτή την ακαθόριστη πίεση την αισθάνονται οι σπουδαστές εντονότερα και την εκφράζουν αυτοί? Γιατί η δάδα της Επανάστασης, ενώ φαινόταν να σβήνει σιγά σιγά τις βιομηχανικές χώρες, πέρασε στα χέρια τους? Μαρκούζε. Γιατί δεν έχουν ενσωματωθεί στον κορμό της κοινωνίας? Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, παραδείγματος χάρη, υπάρχει μεγάλη διαφορά στη συμπεριφορά των φοιτητών της Σχολής Ανθρωπιστικών και Κοινωνικών Επιστημών με το διδακτικό προσωπικό της και ανάμεσα στους φοιτητές και στους καθηγητές των φυσικών επιστημών. Η πλειονότητα των επαναστατών προέρχεται από την πρώτη ομάδα. Στη Γαλλία είναι αλλιώτικα, νομίζω. Όχι. Μαρκούζε. Κατά τη διάρκεια των σπουδών τους, αυτές οι σχολές έμαθαν πολλά. Τη φύση της πολιτικής βίας, της εξουσίας, την ύπαρξη παρασκηνιακών δυνάμεων πίσω από τα φαινόμενα. Εκτός αυτού, ξεκαθάρισαν εντελώς ανεπηρέαστα μέσα στο μυαλό τους τα τεκτενόμενα της κοινωνίας. Και αυτή η συνειδητοποίηση για ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού είναι εντελώς ανέφικτη, εφόσον ζει και υπάρχει κατά μία έννοια στο εσωτερικό του κοινωνικού μηχανισμού. Οι σπουδαστές, αν το θέλετε έτσι, παίζουν το ρόλο της διανόησης της προεπαναστατικής Γαλλίας. Γνωρίζετε ότι ο Τοκεβίλ στυλίτευσε το ρόλο των συγγραφέων κατά την Επανάσταση του 89. Ακριβώς επειδή βρίσκονταν έξω από την πολιτική,
δεν είχαν καμία πείρα της δημόσιας ζωής και υπέβαλαν αυθαίρετες προτάσεις. Μαρκούζε, περίφημα. Και εγώ προβάλλω μια απάντηση στον Τοκεβίλ. Ακριβώς επειδή οι σπουδαστές και οι διανοούμενοι δεν γνωρίζουν αυτό που σήμερα λέμε πολιτική, γίνονται πρωτοπορία. Γιατί πολιτική πείρα σήμερα σημαίνει εμπειρία σε ένα εξαπατητικό και αιματηρό παιχνίδι. Η πολιτική υπήρξε πάντοτε ένα αιματηρό παιχνίδι που παίζανε μεταξύ τους οι βασιλιάδες με τους κυβερνήτες. Μήπως κατά την αντίληψή σας είναι σήμερα παλιανθρωπίστικο επειδή πιστεύουν οι λαοί ότι συμμετέχουν σε αυτό? Μαρκούζε, ναι. Και ποιος συμμετέχει πραγματικά? Ποιος μπορεί να πει τη γνώμη του? Οι πιο σπουδαίες αποφάσεις παίρνονται από μια μικρή μειοψηφία. Πάρτε τον πόλεμο στο Βιετνάμ. Ποιος πήρε την τελεσίδικη απόφαση? Ζήτημα είναι αν αποφάσισαν περισσότερα από 10 άτομα. Αργότερα ζητούν και λαβαίνουν την υποστήριξη του λαού. Αλλά στην περίπτωση Βιετνάμ δεν επιτρέπονταν στο Κογκρέσο ούτε καν να εκδηλωθεί. Όχι, ο λαός δεν έχει το μερίδιό του. Μονάχα σε δευτερεύουσα σημασία αποφάσεις. Αν η κυβέρνηση της Αμερικής αποφάσιζε αύριο τον τερματισμό του πολέμου και θα τον τερματίσει κάποια μέρα, δεν θα το έκανε γιατί θα λογάριαζε την κοινή γνώμη? Και γιατί η κοινή γνώμη έχει εξεγερθεί? Μαρκούζε, σωστά. Και ποιος είναι υπεύθυνος για αυτή τη γνώμη? Η Αμερικανική τηλεόραση. Μαρκούζε, όχι. Στην πρώτη σειρά οι σπουδαστές. Η αντιπολίτευση άρχισε τα πρώτα βήματά της από τα πανεπιστήμια. Οι μαρτυρίες σας περιέχουν κάποια αντίφαση. Εσείς γράφετε ότι η αντιπολίτευση θα παραμένει ανεκτή όσο διάστημα είναι ανίσχυρη. Μαρκούζε, θα αποκτήσει σωστή δύναμη να αλλάξει την Αμερικανική πολιτική. Όχι όμως το σύστημα, το οικοδόμημα της κοινωνίας θα μείνει. Και για τη συντριβή αυτής της κοινωνίας που είναι ένοχη βίας, θεωρείτε τη βία πάλι σαν μέσο επίσης δικαιωμένο και επιθυμητό? Ώστε για εσάς μια ειρηνική και δημοκρατική εξέλιξη προς την κατεύθυνση μιας λιγότερο καταπιεστικής, πιο ελεύθερης κοινωνίας είναι ουτοπία? Μαρκούζε, οι σπουδαστές το έχουν ήδη δηλώσει. Κάθε επανάσταση είναι τόσο βίαιη όσο και η βία που την καταδιώκει. Νομίζω πως έχουν δίκιο. Αλλά τότε φρονείτε ότι είναι δυνατή η οικοδόμηση μιας ελεύθερης κοινωνίας σε αντίθεση με την άποψη του Φρόιντ πάνω στην οποία αναφέρεστε διεξοδικά στο βιβλίο σας Έρος και Πολιτισμός? Δεν φανερώνεται έτσι μια αξιοπαρατήρητη αισιοδοξία? Μαρκούζε, είμαι αισιόδοξος επειδή πιστεύω ότι στην ιστορία της ανθρωπότητας ποτέ έως τώρα δεν παρουσιάστηκαν τα απαραίτητα για τη δημιουργία μιας ελεύθερης κοινωνίας μέσα στον ίδιο βαθμό όπως σήμερα. Είμαι απεσιόδοξος επειδή πιστεύω ότι οι υπάρχουσες κοινωνίες, ιδίως η κεφαλαιοκρατική κοινωνία στο σύνολό τους, είναι οργανωμένες και αρματωμένες εναντίον αυτής της δυνατότητας. Το κεφάλαιο, ελευθερία και εργασία. Ίσως οι άνθρωποι κατέχονται από ένα αίσθημα φόβου μπρος στην ελευθερία. Μαρκούζε. Πολλοί κόσμοι φοβάται την ελευθερία, ασφαλώς. Έτσι που την κατάντησαν, πώς να μην φοβούνται? Λένε, τι να κάνεις με αυτή την ελευθερία, όταν παραδείγματος χάρη θα εργάζεσαι μόνο 5 ώρες την εβδομάδα? Αυτή η συμπεριφορά δεν έχει καμία σχέση με τον καπιταλισμό. Ολόκληρος ο Ιουδαϊκός χριστιανικός πολιτισμός είναι θεμελιωμένος πάνω στην εργασία και είναι το προϊόν της εργασίας. Μαρκούζε, αυτό είναι και δεν είναι σωστό. Θυμηθείτε τη φεουδαρχική κοινωνία. Ήταν μια κατεξοχή χριστιανική κοινωνία, και όμως η εργασία δεν λογαριαζόταν σαν αξία. Το αντίθετο. Επειδή υπήρχαν σκλάβοι, δούλοι, η τάξη αυτή των πραγμάτων βόλευε τους κυρίους φεουδάρχες. Μαρκούζε, υπήρχαν σκλάβοι, αλλά το επικοδόμημα των αξιών γινόταν πολύ διαφορετικά. Και αυτό το σύστημα δημιούργησε την κουλτούρα του. Δεν υπάρχει αστική κουλτούρα. Κάθε γνήσια αστική κουλτούρα στρέφεται εναντίον του αστικού καθεστώτος. Θα έπρεπε λοιπόν να επιστρέψουμε στο φεουδαρχικό σύστημα και οι μηχανές να αντικαταστήσουν τους δούλους? Μαρκούζε, τις μηχανές να τις έχουμε για σκλάβους, χωρίς ωστόσο να επιστρέψουμε στο φεουδαλισμό. Αυτό θα ήταν το τέλος της εργασίας και συνάμα το τέλος του καπιταλιστικού συστήματος. Ο Μάρξ, μήπως δεν το είχε προβλέψει εκείνο το περίφημο εδάφιο που λέει, ανοίγουν εισαγωγικά, με την τεχνική πρόοδο, τον αυτοματισμό, ο άνθρωπος θα αποδεσμευτεί από τα εργαλεία παραγωγής, θα απελευθερωθεί από την παραγωγή και θα ενεργεί πια σαν ελεύθερο όν, που θα ελέγχει τις τεχνικές δυνατότητες των μηχανών κτλ. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Και αυτό θα είναι το τέλος της οικονομίας της θεμελιωμένης πάνω στις ανταλλακτικές αξίες, γιατί το προϊόν δεν θα έχει αξία ως εμπόρευμα και αυτή η ιδέα εμπνέει στην υπάρχουσα κοινωνία φόβους μεγάλους. Αντιμετωπίστε την εργασία και το μόχθο σαν αξίες καταπιεστικές. Μαρκούζε, εξαρτώνται όλα από το σκοπό της εργασίας. Ο κόπος αυτός καθεαυτός δεν είναι καταπιεστικός. Υπάρχει ο κόπος στην τέχνη, σε κάθε δημιουργική πράξη, στον έρωτα. Θα εργαζόσασταν δεν το χρειαζόσαστε? Μαρκούζε, ασφαλώς. Εργάζομαι και όταν δεν χρειάζεται. Θεωρείτε τον εαυτό σας ελεύθερο άνθρωπο? Μαρκούζε, εγώ πιστεύω ότι κανείς σε αυτή την κοινωνία δεν είναι ελεύθερος. Κανείς. Δεχτήκατε ποτέ να σας ψυχαναλύσουν? Μαρκούζε, ποτέ. Λέτε να το είχα ανάγκη? Πιθανόν, αλλά αυτό δεν μας ενδιαφέρει τώρα.
Έχει ασχοληθεί διεξοδικότατα με το έργο του Φρόιντ και με τις θεωρίες του πάνω στον αναπόφευκτο καταπιεστικό χαρακτήρα κάθε πολιτισμού. Δεν είναι παράξενο το ότι δεν αναρωτηθήκατε ποτέ τι σας εμποδίζει τέλος πάντων στην εξάσκηση της προσωπικής σας ελευθερίας. Μαρκούζε, ασχολήθηκα με το έργο του Φρόιντ μόνο επί του θεωρητικού πεδίου, όχι πάνω στη θεραπευτική του. Δεν έχετε την ελάχιστη εμπιστοσύνη στον ευρωπαϊκό πολιτισμό? Δεν πιστεύετε ότι αρνούμενο στην αμερικανική κουλτούρα φτιάχνει τις δικές του αξίες, ωστόσο όμως αφομοιώνει τα θετικά επιτεύγματα της Αμερικής, την τεχνική πρόοδο για την οποία εσείς ο ίδιος εκφραστήκατε ότι θα αποτελέσει τη βάση της απελευθέρωσης των ανθρώπων? Μαρκούζε, σήμερα είναι σχεδόν αδύνατο να γίνει λόγος για ευρωπαϊκό πολιτισμό. Ίσως ακόμη να είναι αδύνατη συζήτηση πάνω σε έναν δυτικό πολιτισμό. Ο ανατολικός και ο δυτικός πολιτισμός ολοένα και πλησιάζουν. Και ο σημερινός ευρωπαϊκός πολιτισμός ήδη έχει μιμηθεί πολλά από τον αμερικανικό. Γι' αυτό το λόγο, δύσκολα φαντάζεται κανείς τον ευρωπαϊκό πολιτισμό ελεύθερο από μια αμερικανική επιρροή. Εκτός ίσως από μερικές ξέχωρες περιοχές της κουλτούρας, όπως είναι η ποίηση, παραδείγματος χάρη. Πιστεύετε λοιπόν ότι όλα χάθηκαν, ότι μεταβληθήκαμε σε Αμερικανούς? Μαρκούζε, δεν επιτρέπεται να λέτε όλα χάθηκαν. Μπορεί τα πράγματα να αλλάξουν. Ίσως μπορέσουμε τις δυνατότητες του αμερικανικού πολιτισμού να τις μετατρέψουμε προς όφελος της ανθρωπότητας. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να χρησιμοποιούμε ό,τι απλοποιεί και εξαλαφρώνει την καθημερινή ζωή. Και για παράδειγμα, αναφέρω την προστασία της ατμόσφαιρας από τα καυσαέρια. Τα μέσα υπάρχουν. Στην ελεύθερη κοινωνία όπως εσείς την ονειρεύεστε, ποια θέση δίνετε στην τέχνη? Επειδή η τέχνη από τη φύση της είναι έκφραση άρνησης και διαμαρτυρίας. Μαρκούζε, δεν είμαι προφήτης. Στην κοινωνία της αυθονίας η τέχνη είναι μια ενδιαφέρουσα παρουσία. Απ' τη μια πλευρά αποκρούει την υπάρχουσα κοινωνία και την καταγγέλει. Απ' την άλλη, προσφέρεται στην αγορά και πουλιέται. Δεν υπάρχει ούτε ένα στυλ, όσο πρωτοποριακό και να είναι, που να μην έχει πουληθεί. Ο ρόλος της τέχνης άρα είναι τουλάχιστον προβληματικός. Μίλησαν για το θάνατο της τέχνης και πολλοί καλλιτέχνες είχαν τη γνώμη ότι πραγματικά ο ρόλος του σταμάτησε εδώ. Υπάρχουν μουσεία, κονσέρτα, πίνακες στα σαλόνια των προυχόντων, η τέχνη όμως δεν έχει πια καθήκοντα. Επιθυμεί ωστόσο να γίνει ένα αξιόλογο κομμάτι της πραγματικότητας. Παρατηρήστε παραδείγματος χάρη τις αφίσες στους τοίχους των δρόμων. Το πιο ενδιαφέρον θέαμα στις εκδηλώσεις του Μάη για μένα, ίσως είναι αυτή η σύνδεση του Μάρξ με τον Μπρετόν. Η φαντασία στην εξουσία, μα αυτό είναι καθαρά επαναστατικό. Η προσπάθεια να μεταφέρεις τις πιο τολμηρές ιδέες και αξίες της φαντασίας στην πραγματικότητα είναι καινούρια και επαναστατική. Αποδεικνύει ότι η νεολαία συνέλαβε κάτι το σπουδαίο. Ότι η αλήθεια δεν υπάρχει μονάχα στη σφαίρα του ορθολογικού, αλλά το ίδιο, ίσως και κάτι περισσότερο, στην περιοχή της φαντασίας. Η φαντασία κυρίως είναι ο μοναδικός χώρος όπου ο άνθρωπος ένιωθε πάντα απόλυτα ελεύθερος, όπου κανένας καταναγκασμός δεν μπόρεσε να το επιβληθεί. Τα όνειρα το έχουν αποδείξει. Μαρκούζε, ναι, έτσι πιστεύω κι εγώ, ότι η εξέγερση των σπουδαστών αποτελεί πραγματικά μια στροφή στην εξέλιξη της σημερινής κοινωνίας, άσχετο ποια θα είναι τα άμεσα αποτελέσματά της. Επειδή οι φοιτητές έδωσαν πίσω στη φαντασία τη θέση της μέσα στην πραγματικότητα? Μαρκούζε, ναι. Ένα σύνθημα γραμμένο στον τοίχο, που μου άρεσε ιδιαίτερα, έλεγε: να είστε ρεαλιστές. Απαιτήστε το αδύνατο. Περίφημο. Επίσης, προσέχετε. Τα αυτιά έχουν τείχους. Πολύ ρεαλιστικό. Δεν έχετε υπόψη σας να γυρίσετε στη Γερμανία? Μαρκούζε, δεν το πιστεύω. Μονάχα για διαλέξεις. Αγαπώ όμως τους Γερμανούς σπουδαστές. Είναι σπουδαίοι. Οι προϋποθέσεις να πλησιάσουν την εργατική τάξη ήταν ευνοϊκότερες από ό,τι των άλλων σπουδαστών? Μαρκούζε, όχι. Η συνεργασία εδώ ήταν περισσότερο επισφαλής. Σας απείλησαν πραγματικά οι Ku Klux Klan της Αμερικής? Μαρκούζε, τα απειλητικά γράμματα είχαν την υπογραφή των Ku Klux Klan, αλλά δεν πιστεύω να προέρχονταν από αυτούς. Εγκαταλείψατε την κατοικία σας εξαιτίας των απειλών? Μαρκούζε, ναι. Δεν με κατέλαβε πανικός, αλλά έφυγα. Δεν φοβήθηκα, πιστέψτε με. Οι φοιτητές μου ήρθαν με τα αυτοκίνητά τους και φρουρούσαν το σπίτι μου. Είχαν δίκιο που το έκαναν, εφόσον πίστεψαν στην ύπαρξη κάποιου κινδύνου. Πιστεύετε ότι μπορείτε να εξακολουθήσετε τη δραστηριότητά σας στην Αμερική, παρόλο ότι βρεθήκατε ξαφνικά στο κέντρο της γενικής προσοχής? Μαρκούζε, δεν είμαι καθόλου σίγουρος, μα καθόλου. Στο πανεπιστήμιο πάει καλά, αλλά τα πανεπιστήμια δεν είναι παρά οάσεις. Η γνώμη σας πάνω στο σύγχρονο αμερικανικό πανεπιστήμιο, αν μπορεί να χρησιμεύσει σαν πρότυπο για το γαλλικό παραδείγματος χάρη, ποια είναι? Μαρκούζε, πρέπει να κάνει κανείς διαχωρισμό ανάμεσα στα διάφορα πανεπιστήμια της Αμερικής. Τα μεγάλα πανεπιστήμια παραμένουν ακόμη τόποι πνευματικής ελευθερίας και εστίες μιας βαθύτερης εκπαίδευσης. Παραδείγματος χάρη το δικό μου πανεπιστήμιο, στο Σαντιέγκο της Καλιφόρνιας. Η περιοχή είναι πιθανόν η πιο αντιδραστική των Ηνωμένων Πολιτειών. Στεγάζει μια μεγάλη στρατιωτική βάση, τη γνωστή βιομηχανία αμυντικών όπλων και στρατηγούς και ναυάρχους. Δεν έχω την παραμικρή ενόχληση από τους συναδέλφους μου ή από τη διοίκηση του πανεπιστημίου. Αλλά η κοινότητα, οι καλοί πολίτες της πόλης κτλ. Μου δημιουργούν συχνά αμέτρητες δυσκολίες.
Με τους φοιτητές δεν υπάρχουν προβλήματα. Οι σχέσεις μεταξύ καθηγητών και φοιτητών νομίζω ότι είναι πιο εγκάρδιες από ότι εδώ ή στη Γερμανία. Από το πανεπιστημιακό σύστημα θα έχετε συνέπειες, Μαρκούζε. Κοιτάξτε, από αυτή την άποψη, στις Ηνωμένες Πολιτείες υπάρχει μια πραγματική παράδοση ισότητας. Ο καθηγητής δεν απολαμβάνει την έγκλη όπως εδώ. Ο αμερικανικός ελισμός δεν το επιτρέπει. Ο καθηγητής είναι ένας πληρωμένος υπάλληλος που σπούδασε, έμαθε μερικά πραγματάκια και τώρα τα μεταδίδει. Δεν εμφανίζεται σαν μια μυστηριακή θεϊκή παρουσία καθόλου. Η κατάστασή του εξαρτάται από τη θέση που έχει λάβει στην ιεραρχία του πανεπιστημίου. Αν καταφέρεις να αποκτήσεις μόνιμη θέση, τότε δύσκολα σε απολύουν. Όσον αφορά εμένα, η θέση μου είναι επισφαλής και αναρωτιέμαι αν θα μπορέσω να διατηρήσω τις επαγγελματικές μου δραστηριότητες στο πανεπιστήμιο. Αυτή τη στιγμή είπατε κάτι το βαρυσήμαντο. Αν στις Ηνωμένες Πολιτείες δεν υπάρχει πια ελευθερία γνώμης, τότε πού υπάρχει ακόμη? Ίσως στην Αγγλία? Μαρκούζε, ναι, η Αγγλία είναι ίσως μία από τις τελευταίες φιλελεύθερες χώρες που υπάρχουν ακόμη. Οι αντικομφορμιστές διανοούμενοι δεν εκτιμούν τις δημοκρατίες των μαζών. Το κεφάλαιο, ο ρόλος των διανοουμένων. Και να που φτάσαμε στο πιο ευαίσθητο σημείο. Σας καταλογίσανε όχι λίγες φορές ότι θα θέλετε να ιδρύσετε μια πλατωνική δικτατορία των ελίτ. Διανοηθήκατε ποτέ κάτι τέτοιο? Μαρκούζε, υπάρχει ένα πολύ ενδιαφέρον χωρίο σε κάποιο έργο του John Stuart Mill που σίγουρα δεν υπήρξε συνήγορος της δικτατορίας. Λέει, σε μια πολιτισμένη κοινωνία είναι πρέπει να κατέχουν οι μορφωμένοι πολιτικά προνόμια ώστε να μπορούν να καταπολεμούν τα αισθήματα, τη συμπεριφορά και τις ιδεολειψίες των αμόρφωτων μαζών. Εγώ δεν είπα ότι πρέπει να ιδρυθεί μια πλατωνική δικτατορία. Απλούστατα, γιατί δεν υπάρχει τέτοιος φιλόσοφος κατάλληλος. Αλλά δεν γνωρίζω πραγματικά ποιο είναι το χειρότερο. Η δικτατορία των πολιτικών, των μάνατζερ και των στρατηγών ή η δικτατορία των διανοουμένων? Εγώ πάντως θα προτιμούσα τη δικτατορία των διανοουμένων, εφόσον δεν υπάρχει δυνατότητα μιας γνήσιας ελεύθερης δημοκρατίας. Και δυστυχώς προς το παρόν, η δυνατότητα αυτή δεν υπάρχει. Ώστε για τη διαπαιδαγώγηση των μαζών χρειάζεται μια δικτατορία των διανοουμένων σε πρώτη φάση. Και κατόπιν στο απότερο μέλλον, όταν οι άνθρωποι θα έχουν ήδη αλλάξει, θα ισχύσει η δημοκρατική ελευθερία. Δεν είναι έτσι? Μαρκούζε. Δεν θα είναι μια πραγματική δικτατορία. Οι διανοούμενοι θα αναλάβουν ένα ρόλο πιο υπεύθυνο, ναι. Κατά τη γνώμη μου, η αποστροφή του εργατικού κινήματος εναντίον των διανοούμενων στάθηκε θαρώ μία από τις αιτίες της σημερινής αδράνειας του κινήματος. Η σκέψη για μια τέτοια δικτατορία είναι λίγο ανησυχαστική, γιατί οι διανοούμενοι από τη φοβία που τους κατέχει μπρος σε διαπραγματεύσεις γίνονται συνήθως άντεκτοι. Μαρκούζε. Συμβαίνει αυτό πραγματικά? Στην ιστορία έχουμε μονάχα ένα τέτοιο παράδειγμα σκληρού διανοούμενου, τον Ρομπεσπιέρο. Και ο Σεν-Ζίστ. Μαρκούζε. Δεν επιτρέπεται η σκληρότητα του Ρομπεσπιέρου και του Σεν-Ζίστ να παραβληθεί με τη γραφειοκρατική σκληρότητα και τη βία, ασπωμένος Άιχμαν, ακόμη και με τη συνταγματική δραστηριότητα βίας στις σύγχρονες κοινωνίες. Η ναζιστική αγριότητα υπηρετούσε την τέχνη της διοικήσεως, δεν ήταν διανοούμενη. Στους διανοούμενους, η σκληρότητα και η βία εφαρμόζονται πάντα πολύ πιο ίσα, συντομότερα, λιγότερο σκληρά. Ο Ρομπεσπιέρος δεν εβασάνιζε. Τα βασανιστήρια δεν αποτέλεσαν το χαρακτηριστικό γνώρισμα της Γαλλικής Επανάστασης. Γνωρίζετε τους διανοούμενους. Δεν αγγίζουν την πραγματικότητα και αν γίνει καμιά φορά αυτό, γίνεται ελαττωματικά. Φαντάζεστε τη λειτουργία μιας κοινωνίας κάτω από την ηγεσία τους? Θα ξεκινούσαν παραδείγματος χάρη σιδηροδρομική στιγμή στην ώρα τους? Ή μήπως θα κατάφεραν να οργανώσουν την παραγωγή? Μαρκούζε. Αν υπολογίζετε πάνω στην υπάρχουσα πραγματικότητα, έχετε δίκιο. Αλλά οι διανοούμενοι δεν θέτουν στην ίδια μοίρα την πραγματικότητά τους με την υπάρχουσα πραγματικότητα. Από τη φαντασία και τη λογική του γνήσιου διανοούμενου έχουμε πολλά να ελπίζουμε. Εν πάση περιπτώσει, η περίφημη δικτατορία δεν υπήρξε ως τώρα ποτέ. Ίσως επειδή ο διανοούμενος από τη φύση του είναι ατομικιστής. Αυτό το είπε και ο ίδιος ο Λένιν. Και ποια δικτατορία προτείνεται? Την άμεσα ασκούμενη σοβιετική δικτατορία ή εκείνη που καλύπτεται από τη μάσκα της δημοκρατίας? Μαρκούζε. Απαραίτητος πρέπει να ξεχωρίσουμε τις υπάρχουσες καταστάσεις από τις εξελικτικές καταστάσεις. Υπάρχει κοινωνική και πολιτική επιβολή που προάγει την ανθρώπινη πρόοδο και μπορεί να την οδηγήσει σε μια γνήσια δημοκρατία, σε μια απόλυτη ελευθερία. Υπάρχει επίσης και η καταπίεση που συντελεί στο αντίθετο. Πάντα απέκλεια τη σταλινική καταπίεση και την αυταρχική πολιτική του κομμουνισμού, ωστόσο διασαφήνισα ότι η σοσιαλιστική βάση των χωρών αυτών αποκαλύπτει τη δυνατότητα μιας εξέλιξης προς την κατεύθυνση της φιλελευθερωποίησης και τελικά μιας ελεύθερης κοινωνίας. Αν ήμασταν κάπως λιγότερο σκεπτικιστές προς το αποτέλεσμα, Μαρκούζε. Και στις δύο περιπτώσεις κατέχομαι από αμφιβολίες σχετικά με το αποτέλεσμα. Έχετε τη γνώμη ότι ο άνθρωπος μπορεί να πιστεύει στην ύπαρξη του Θεού και παράλληλα να είναι ελεύθερος? Μαρκούζε. Η απελευθέρωση του ανθρώπου δεν εξαρτάται ούτε από τον Θεό, ούτε από την ανυπαρξία του Θεού.
Δεν ήταν η ιδέα του Θεού που εμπόδισε την απελευθέρωση του ανθρώπου, αλλά οι κακοί χρήστες. Και γιατί την εκμεταλλεύτηκαν? Μαρκούζε. Οι ηγετικές κάστες της κοινωνίας είχαν ανέκαθεν δεσμούς με τη θρησκεία. Στην περίπτωση του χριστιανισμού δεν ήταν έτσι από την αρχή, ωστόσο όμως έγινε αρκετά νωρίς. Το κεφάλαιο, ρομαντισμός και απομόνωση. Με λίγα λόγια, ώστε είμαστε υποχρεωμένοι να ανήκουμε στις ηγετικές κάστες. Αυτό το θλιβερό συμπέρασμα βγάλαμε κοινικά από τις δηλώσεις σας. Όλα τα άλλα είναι τυχοδιοκτισμός, καταδικασμένος λίγο ή πολύ σε αποτυχία. Θα μπορούσε κανείς φυσικά, σαν τόπο της προτίμησής του για περιπέτεια, να διαλέξει το Παρίσι ή το Βερολίνο, και εκεί να ονειρεύεται και να αναπολύει να γίνει Γκεβάρα. Μαρκούζε. Ο Γκεβάρα δεν είναι το ισοδύναμο της περιπέτειας, ήταν η σύζευξη της περιπέτειας με την επαναστατική πολιτική. Μια επανάσταση που δεν κλείνει μέσα της κάτι από τον δοκιχωτισμό, δεν αξίζει πεντάρα. Όλα τα λένε τάξη, συνδικάτο, σοσιαλδημοκρατία, κατεστημένο. Η περιπέτεια δρασκελίζει πάνω από αυτά. Αυτό που εσείς ονομάζετε περιπέτεια, άλλοι το ονομάζουν ρομαντισμό. Μαρκούζε. Ας το πούμε όπως θέλετε εσείς. Η περιπέτεια είναι το άλμα πάνω από τα σύνορα μιας δεδομένης πραγματικότητας. Δεν θέλουν να συμπεριλάβουν την επανάσταση στα πλαίσια της παραδεδεχμένης πραγματικότητας. Πέστε εσείς όπως θέλετε αυτή την ιδιοτροπία τους. Τάση προς περιπέτεια, ρομαντισμό ή φαντασία. Είναι ένα στοιχείο εκ των όνων κάνευ κάθε επανάσταση. Αναμφισβήτητα, αλλά η συγκεκριμένη ανάλυση της κατάστασης των χωρών όπου η επανάσταση διενεργείται, ίσως και αυτό να μην είναι ένα εντελώς περιφρονητέο στοιχείο. Αν θέλουμε η επανάσταση να νικήσει, και όχι μονάχα να τη διατηρούμε σε κατάσταση ονείρου, αλλά ακόμη μια ερώτηση. Την έλλειψη της απομόνωσης και ησυχίας που κυριαρχεί στη σύγχρονη κοινωνία, τη θεωρείται σαν μια σκληρή καταπίεση από την οποία υποφέρουμε. Αυτό το κακό, μήπως δεν συναντάται και στις κολεκτιβιστικές κοινωνίες? Μαρκούζε. Πρώτα απ' όλα, η έννοια της κολεκτιβιστικής κοινωνίας πρέπει να αποκρουστεί. Υπάρχουν πολλών ειδών κολεκτιβισμοί. Υπάρχει ένας που είναι θεμελιωμένος πάνω σε μια γνήσια ανθρώπινη αλληλεγγύη. Υπάρχει κι άλλος ένας που στηρίζεται σε ένα επιβεβλημένο στους ανθρώπους αυταρχικό καθεστώς. Η ανεξαρτησία, η σιωπή, η αναγκαία για τον άνθρωπο μοναξιά φθείρονται στην ελεύθερη κοινωνία, ολόιδια όπως και σε μια κολεκτιβιστική. Το αποφασιστικό ερώτημα είναι αν τα επιβεβλημένα στο άτομο όρια αποβλέπουν προς το συμφέρον της εξουσίας και της επιρροής επί των μαζών ή αντίθετα προς όφελος της ανθρώπινης πρόοδου. Θα θέλαμε να μάθουμε ποιοι θόρυβοι είναι προοδευτικοί, και αυτό μονάχα για να τους υποστούμε με ένα χαμόγελο στα χείλη. Μας συγχωρείτε για το αστείο που επιτρέψαμε στον εαυτό μας. Μαρκούζε. Δεν υπάρχει ελεύθερη κοινωνία χωρίς το γνώρισμα της ησυχίας, χωρίς να διαθέτει ένα εσωτερικό και εξωτερικό χώρο επιθυμητής μοναξιάς, μέσα στην οποία να αναπτύσσεται η ατομική ελευθερία. Όταν σε μια σοσιαλιστική κοινωνία δεν υπάρχει προσωπική ζωή και ανεξαρτησία, ησυχία και απομόνωση, τότε δεν είναι με κανέναν τρόπο σοσιαλιστική κοινωνία. Δεν είναι ακόμη. Επίλογος. Διάφορα προβλήματα, τα οποία θίγει κατά τη συνομιλία αυτή ο Χέρμπερτ Μαρκούζε, τα έχει ήδη πραγματευτεί επανειλημμένα και μέσα στα βιβλία του, καθώς και σε άλλες συνεντεύξεις του, προπαντός σε ομιλίες και διαλέξεις που έδωσε σε Γερμανούς σπουδαστές το καλοκαίρι του 1967. Στην ερώτηση αν είναι θεωρητικός της φοιτητικής εξέγερσης και ποια κατευθυντήρια γραμμή θα πρότεινε για την επόμενη φάση της επανάστασης και της αντίστασης, η απάντησή του ήταν σε μια συνέντευξή του με τον Κρητικό Καθολικισμό 1 Νοεμβρίου 1968 η εξής. Δεν θα έδινα καμιά απολύτως κατευθυντήρια γραμμή. Το πιο ωραίο και ελπιδοφόρο μήνυμα αυτής της νέας κίνησης είναι ότι δεν εξαρτάται από άλλους και από καμιά αυθεντία που της δίνει οδηγίες. Τα συνθήματά της τα βρίσκει μόνη της και μόνο κατά τη διάρκεια του αγώνα της. Πάνω στο πρόβλημα ελευθερία και εργασία, ο Μαρκούζε στην ομιλία του «Το τέλος της ουτοπίας» που έκανε στις 10 Ιουλίου 1967 στο Ελεύθερο Πανεπιστήμιο του Βερολίνου, είπε ανάμεσα στα άλλα. Ο Φουργέ, πρώτος και μοναδικός, όπως άλλωστε το αναγνώρισαν ο Μάρξ και ο Έγγελς, διευκρίνησε τη διαφορά ανάμεσα στην ελεύθερη και την ανελεύθερη κοινωνία. Και δεν πτωήθηκε να διατυπώσει την άποψη ότι είναι δυνατή η δημιουργία μιας κοινωνίας όπου η εργασία θα μεταβληθεί σε παιχνίδι, υπόθεση που μπροστά της ζήλιασε και αυτός ακόμα ο Μάρξ. Μια κοινωνία όπου η εργασία, ακόμα και η κοινωνικά αναγκαία, θα μπορεί να συμφωνεί με τις εσωτερικές ανάγκες και ροπές των ανθρώπων. Σχετικά με τη θρησκεία, ο συντάκτης του περιοδικού Δράση του έθεσε το παρακάτω ερώτημα. Έχω τη γνώμη ότι παρόλα τα φρικιαστικά ξεσπάσματα βίας και μίσου σε παγκόσμια κλίμακα, συντελείται μια συνεχής άνοδος προσέγγισης. Ό,τι γίνεται παραδείγματος χάρη προς την κατεύθυνση αυτή από τις εκκλησίες, το κρίνω σαν ελπιδοφόρο σημάδι της επίμονης προσπάθειάς τους για μια ανθρώπινη συναδέρφωση πάνω από φραγμούς δογματισμού. Και ο Μαρκούζε απάντησε: Χαίρομαι που αναφέρετε ιδιαίτερα εσείς στην Εκκλησία σχετικά με το ζήτημα αυτό.
Μου φαίνεται ότι εδώ διαφαίνονται εκπληκτικά ρεύματα φιλελευθερισμού. Πριν από καιρό, διάβασα ένα ντοκουμέντο που υποβλήθηκε στο Αρχιερατικό Συνέδριο της Λατινικής Αμερικής. Μιλούσε για μια αναθεώρηση πάνω στο δικαίωμα της επανάστασης εναντίον της τυραννίας. Έλεγε πως η τυραννία δεν είναι απαραίτητος προσωποπαγής, αλλά ότι μπορεί να εδραιωθεί επίσης και πάνω στις βάσεις μιας κοινωνικής διάρθρωσης, όπου μια μονάχα κοινωνική τάξη έχει τη δυνατότητα να καταπιέζει ολόκληρη την κοινωνία. Εδώ λοιπόν κάναμε τη διαπίστωση ότι η Καθολική Εκκλησία, και όχι μονάχα αυτή, διαπνέεται από απελευθερωτικές τάσεις. Και θα τελειώσω με μια φράση του Φιντελ Κάστρο που είπε πριν λίγο καιρό: «Ζούμε σε έναν παράξενο κόσμο, όπου οι καθολικοί γίνονται ριζοσπάστες και οι κομμουνιστές αντιδραστικοί». Πάνω στο θέμα ρομαντισμός και μοναξιά, έχουμε να θυμίσουμε την τελευταία φράση του Μαρκούζε στη συζήτησή του με τους Βερολινόζους φοιτητές μετά τη διάλεξή του «Το τέλος της ουτοπίας» 10 Ιουλίου 1967. Απαντώντας στο ερώτημα που του υπέβαλαν, αν στον τρίτο κόσμο, ας πούμε, στο φαινόμενο Φάνον ή Γκεβάρα, βρίσκει σημεία ενδεικτικά για την πραγματοποίηση της καινούργιας ανθρωπολογίας του, είπε: «Δεν ετόλμησα ακόμα να πω κάτι τέτοιο, αλλά μια και εσείς ο ίδιος το αναφέρατε, εσείς που φαίνεται πως κάτι ξέρετε από αυτά, μπορώ ελεύθερα να εκφραστώ. Σε μερικούς απελευθερωτικούς αγώνες του τρίτου κόσμου διαφαίνονται κιόλας οι θεμελιώδεις γραμμές της νέας ανθρωπολογίας. Τον Φάνον και τον Γκεβάρα δεν θα τους ανέφερα και τόσο, όσο μια είδηση που διάβασα σε ένα άρθρο για το Βόρειο Βιετνάμ και μου έκανε τεράστια εντύπωση, μια και παραμένω αδιόρθωτος και συναισθηματικός ρομαντικός. Ήταν μια λεπτομερέστατη έρευνα που ανάμεσα στα άλλα έλεγε ότι τα παγκάκια στα πάρκα του Ανόη φτιάχνονται έτσι που να χωράνε δύο και μόνο δύο άτομα, ώστε να μην υπάρχει τεχνική δυνατότητα στους ενοχλητικούς να καθίσουν δίπλα».